σας, εγώ είμαι η Σάντι και θα κάνουμε ένα γρήγορο unboxing του Mavic που μόλις παραλάβαμε. Ήρθε σε αυτό εδώ πέρα το κουτί και ανοίγουμε. Είναι το Combo Pack. Combo, λοιπόν. Το οποίο επιπλέον περιέχει... Καλά, τα βασικά αυτά που μας ενδιαφέρουν είναι οι μπαταρίες, 2 επιπλέον μπαταρίες, ένα φορτιστή αυτοκινήτου, ένα συστηματάκι που μετατρέψει την μπαταρία σε battery bank, σε battery bank. Power bank. Λοιπόν, όποιος ξέρει καταλάβει τι έχει μέσα. Και τη θήκη. Έχει και θήκη. Λοιπόν, οπότε έχουμε 3 κουτιά. Ένα χαρτονένιο και 2 άσπρα. Καλά, όλα χαρτονία είναι. Κώστα μαχαίρι. Ευχαριστώ. Λοιπόν, Void of Damaged και ανοίγουμε. Σαν να κόβεις το... Ω, η θήκη! Λοιπόν. Είναι σαν μεγαλούτσικη θήκη φωτογραφικής. Μια DSLR. Λοιπόν. Είναι έτσι λίγο σαν αδιάβροχη. Έτσι, δερματίνη, έτσι σαν... Ναι, όντως. Φαίνεται καλή ποιότητα. Ναι, σκληρή. Έχει μια μικρή θήκη εδώ μπροστά. Έτσι. Μέσα γράφει DJI. Έχει χερούλι πάνω. Εδώ μάλλον για να περνάει από τη ζώνη. Ναι. Φαίνεται ότι παίρνει και λουράκι. Κάτσε να ανοίξουμε. Είναι μέσα από το λουράκι. Έχει μια θήκη εδώ μπροστά. Δεν έχει κάτι άλλο μέσα. Εντάξει, εκεί προφανώς μπορείς να βάλεις καλώδια και τέτοια. Ναι. Λοιπόν, και ανοίγει έτσι. Σαν DSLR. Έχει το λουράκι, το λουρί. Έτσι όπως το βλέπω από εδώ. Σαν η μάντας. Θα είναι πάρα πολύ μικρό. Εντάξει, όντως, μπορώ να καταλάβω το μέγεθος. Και εμένα το χέρι μου είναι μικρό. Μια σταλιά. Έλα, προχώρα παρακάτω. Έχει εδώ πέρα μια θικούλα. Γενικώς φαίνεται ότι είναι έτσι padded γύρω. Και έχει, από μέσα είναι ωραίο έτσι, πλαστικό. Ναι, φαίνεται ότι είναι ακριβή τέλος πάντων, δεν είναι κινησιά, δεν είναι φθηνοκατασκευή. Δεν είναι πλαίσιο. Και στην αρχή έτσι όπως το έβλεπα στα προσπέκτους και στο ίντερνετ, με την εντύπωση ότι είναι ψευτοκατασκευή. Λοιπόν, και τώρα πάμε στα ενδότερα. Τι γράφει πάνω? Fly more combo for Mavic. Προφανώς αυτό έχει τα επιπλέον. Να ανοίξω αυτό ή το άλλο πρώτα? Αυτό και τελευταίο το. Λοιπόν, θες να αφήσεις κάτω το άλλο το κουτί? Το βασικό το κουτί. Βάλε το κάτω για να σε βολεύει. Λοιπόν, φεύγει αυτό. Κάτσε να βάλω αυτό στην άκρη. Καταρχάς το έχουμε πάρει από το myhellis.com. Ευχαριστούμε, παιδιά. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, ανοίγουμε. Τσακπά. Πολλά κουτάκια. Αυτό τι γράφει? Battery charging hub. Είναι το χαμπάκι. Εκεί κουμπώνεις όλες μαζί τις μπαταρίες και τις φορτίζεις. Ωραία συσκευασία έχει, Πολύ ωραία. Βασικά μου θυμίζει λίγο iPhone. Έλα ρε, ναι. Αυτό πήγα να πω τώρα. Άσπρο έτσι και μαύρο μέσα. Ακριβώς το ίδιο πράγμα. Διάβασα και είδα στα unboxing που κάνανε. Κοίτα πώς είναι, το βλέπει. Ανοίξει παραθυράκι. Έλα ρε. Και έχει μέσα το... έτσι. Και φαίνεται. Φαίνεται.
Νομίζω ότι δεν βγαίνει έτσι. Για βόλτα. Α, όχι. Όχι, νομίζω από μπροστά βγαίνει. Κάτι έχει στο πλάι, Σάντι. Εδώ. Τέλος πάντων, μάλλον το έχω διαλύσει όλοι. Έτσι και έτσι. Ναι, έτσι είναι. Και είναι αυτό εδώ, πραγματάκι. Τι? Κατέβασε το λίγο πιο κάτω για να φαίνεται. Είναι εδώ κάτι κουμπώνει. Εδώ κουμπώνει μπαταρίες. Οι μπαταρίες κουμπώνει. Και έχει... προφανώς εδώ πέρα είναι η υποδοχή για το κεντρικό, την έξοδο του φορτιστή, φαντάζομαι. Οπότε αυτό τοποθετείται έτσι. Ναι. Εδώ από κάτω κουμπώνεις το φορτιστή. Έχει τα κενά προφανώς για να περνάνε τα καλώδια εδώ, εδώ και εδώ. Και κάτι έχει αυτό το... Τι είναι αυτό? Είναι για να μπει... είναι έξοδος USB. USB! Έξοδος USB ή είσοδος USB? Mini USB. Ναι. Οπότε, ναι. Ωραία, κάτι θα τα ανακαλύψουμε. Θα βάζουμε εδώ το χαρτί του. Λοιπόν, δεύτερο. Μπαταρία. Εντάξει, Intelligent Flight Battery, δεν είναι απλά μια μπαταρία. Είναι φορμάβη. Ας τη βάλουμε στην άκρη βασικά, έχει 3 τέτοιες μπαταρίες. Πάει τον ίσο. Να μην τα ανοίξω. Όχι, όχι, άστινα. Έχει 3 τέτοιες, δεν θα τις ανοίξουμε όλες. 3. Οπότε, ναι, βάλτε τις στην άκρη. Ναι, 1, 2. Η τρίτη είναι μέσα στο κουτί του Mavic, οπότε θα τη δούμε μετά. Battery του Power Adapter. Αυτό στην ουσία μετατρέπει την μπαταρία σε Power Bank. Ενδιαφέρον. Τα ανοίξω. Ξέρω εγώ, ναι. Αυτή το εσωτερικό της δεν είναι μαύρο, σε αυτό το κουτάκι. Άσπρο. Πάλι το ίδιο στυλ, ανοίγουν από εδώ, βλέπεις αυτό το πλάι παραθυράκι. Ωραίο design αυτό κάνω. Ωραία συσκευασία. Ωραία συσκευασία, ναι. Θες να διαβάσεις πρώτα τις οδηγίες, μπορεί να σου λέει πώς να ανοίξει το κουτάκι. Λοιπόν. Αυτό το σκατό είναι. Ναι. Εδώ κουμπώνει προφανώς. Και έχει πίσω 2 εξόδους USB. Αυτό το κομμάτι προφανώς κουμπώνει πάνω στην μπαταρία. Και από εδώ παίρνουμε ρεύμα για να φορτώσουμε. Μα θες κι εσύ. Λοιπόν, car charger. Τα ανοίγω. Αυτό νομίζω δεν μας ενδιαφέρει και τόσο. Κάτσε, θα το ανοίξω γρήγορα, τσακ πάμε. Ναι, όχι και τόσο τσακ πάμε. Για φέρε. Έλα, έχει. Είδες. Έχουνε προνοήσει και έχουνε αυτάκια σε όλα. Για να το τραβάνε. Τσακ. Λοιπόν, πάμε πάλι. Το πλάι. Αυτό δεν έχει παραθυράκι. Ανοίγουμε από εδώ. Ανοίγουμε από εδώ. Οκ. Οδηγίες. Σύνδεση στον αναπτήρα του αυτοκινήτου. Εδώ πέρα αυτό το κομμάτι μπαίνει στην μπαταρία και... Αυτό... Και βάλε εδώ. Αυτό λογικά πρέπει να κουμπώνει εδώ. Κόμπωσε το από μέσα. Εκεί. Εντάξει, αυτό προφανώς γίνεται με τον φορτιστή της μπρίζας. Δεν ξέρω αν θα δουλέψει άμα βάλεις του αυτοκινήτου. Αλλά ας το κάνω μετά. Θα το αφήνω και αυτό εδώ. Folding propellers, spares. Ένα κουτάκι. Και άλλο ένα, 2 κουτάκια. And that's it. Στην άκρη. Πάει στο κουτί και τώρα...
κουτί από μόνο του είναι πάρα πολύ μικρό. Είναι πάρα πολύ μικρό. Να φέρω του Phantom το κουτί δίπλα. Βασικά φαίνεται, κάνει μπαμ. Είναι πολύ μικρό. Για να δούμε. Λοιπόν. Κάπου είδα ότι έχει ταινία από την άλλη μεριά, εκεί. Κόψει ταινία. Έλα, ναι. Την έχουν κάνει ματ και δεν φαίνεται. Οκ. Έτσι. Θα το δούνε. Ένα, δύο, τρία. Ταρά! Ναι, οκ, όντως είναι μια σταλιά. Έλα ρε. Ω, ενδιαφέρον. Τι, παναλαφρό. Βασικά, για το μέγεθός του, έτσι όπως το σήκωσα, πίστευα ότι θα ήταν πολύ πιο ελαφρύ. Α, είναι βαρύ, οπότε Αλλά είναι βαρύ. εννοείς ότι είναι, φαίνεται στη βαρύ κατασκευή, ξέρω εγώ, σοβαρή κατασκευή. Καταρχάς, ναι, φαίνεται έτσι, όταν το πιάνεις είναι και λίγο κρύο. Νιώθεις έτσι λίγο σαν να πας να πιάσεις μέταλλο. Α, Έχει ενδιαφέρον. έλα ρε. Είναι λίγο σαν να πας να πιάσεις αλουμινένιο, αλλά είναι πλαστικό. Ω, έχει και πάτσο. Το κάλυμα. Εντάξει, φοβερό, Ξέρεις πώς το ανοίγουνε? Θα ανακαλύψω τώρα. Για δες. Τα δύο τα πάνω ανοίγουν στο πλάι. Στο μπροστά. Δύο, και τα πίσω ανοίγουν προς τα κάτω. Κάτω και πίσω. Ναι. Έχουνε κλατς. Ναι. Δηλαδή, πώς είναι τα σιρτάρια. Κάνει κλακ. Ναι, κουμπώνει. Κουμπώνει. Έλα ρε. Πω είναι πολύ μικρό. Κοίτα, πόσο μικρό είναι. Δεν έχει καμία σχέση. Κοίτα εδώ. Πιστεύεις μπορείς να βγάλεις το καλύματάκι μπροστά? Για να δω. Κάμερα. Λοιπόν. Για κάτσε. Για. Καταρχάς έχει Πλαστικό. αυτό το πλαστικό το κάλυμα. Α, σιλικόνα έτοιμο. Έλα, ενδιαφέρον. Λοιπόν, έχει ένα κλατς πίσω, το βλέπεις? Ένα κλιπάκι, εδώ. Α, οκ. Να το. Α, το βγάλω. Ω, κοίτα πόσο μικρό είναι το καμεράκι. Ναι, είναι πολύ μικρή κάμερα. Α, είναι κλειδωμένο, έχει άλλο ένα πλαστικό. Ναι, έχει από πίσω. Οκ. Σαν όπως το Phantom, το gimbal που το... Να το. Ξεκούμπωσε. κάνει. Τικ, τικ. Για. Ω, φοβερό. Πραγματικά είναι μια στάλια η κάμερα. Ναι. Πέρα τα ματάκια για την αποφύγη εμποδίων. Και τα μοτέρ του είναι πολύ μικρά. Ναι, πάρα πολύ μικρά. Οπότε, μήπως δεν είναι spare το άλλο? Οι ελικές. Ναι. Όχι, όχι, είναι spare. Α, είναι spare. Είναι spare. Εδώ λογικά, ας το αφήσουμε, έχει τα έξτρα πραγματάκια του. Καλώδιο. Έχει, ναι, οκ, αυτά εδώ πέρα τα καλώδια είναι για να συνδέεις το control με κάποια Και έχει και κινητά. από mini σε USB. Ναι, αυτό είναι το κλασικό το καλώδιο που χρησιμοποιείς για τη σύνδεση του control. Το οποίο είναι και αυτό πολύ μικρό. Και αυτό είναι πάρα πολύ μικρό. Μια σταλιά. Σε σχέση με τα άλλα, τα Phantom, ας πούμε, Ναι. τα υπόλοιπα drones. Δεν θες να το σπάσεις, Όχι. Περίμενε, λογικά. Ναι, εδώ πέρα μπαίνει το κινητό. Ανοίξει και το άλλο. Και αυτά εδώ. Για δες πώς ανοίγουν οι κερές.
Γεια. Φαίνεται σαν... πόλεις. Α, Ξεκουμπώνει, ξεκουμπώνουν. Ναι. Α, κουμπώνει μία πάνω στην Η άλλη. μία πάνω στην άλλη, είχε εδώ πέρα ένα Κλιπάκι. μικρούλι και εδώ. Οκ. Ωραία. Ωραία, οπότε το κράτς δεν ήταν ότι τη σπάσαμε. Ναι. Θέλω να το ανάψω. Έχει μπαταρία. Ναι, battery 50%. Connecting. Έλα ρε. Δεν πρέπει να τα ανοίξουμε όμως και το... Ναι, έχει την μπαταρία πάνω. Για άνοιξε το. Α, αυτό είναι το κουμπί του, Ναι. Λοιπόν, έχει βασικά ένα αυτοκολλητάκι. Για τραβά το. Α, και αυτό είναι. Έχει 20% Έχει. ξέρω. Άστο. Τάκ. Περίμενε. Κουνήθηκα, βασικά σαν να πήρανε ρεύμα. Ναι. Και κουνήθηκα... Δεν θέλω να τα βάλω στην άκρη. Συνδέθηκε κιόλας, έλα ρε. Ενδιαφέρον. Τι άλλο έχει μέσα. Λοιπόν, οδηγίες, πώς να ανοίξετε το χειριστήριο. Α, τέτοιες οδηγίες είναι, δεν είναι συνταγές μαχαιρικής. Όχι. Α, καβαλετζή Καβαλετζή. και φορτιστής. Φορτιστή. Είδες, δεν έχει δεύτερες προπέλες. Και τι είναι εδώ από κάτω. Σε πάτσις μέσα. Καλά, έχει φοβερή συσκευασία βασικά. Και το κουτί του είναι αρκετά ανθεκτικό. Τι είναι. Α, έχει δύο σετ. Έχει. Όχι, περίμενε. Οκ. Ένα μπαίνει Set. Σετ. Ναι, έχει 3 set από default. Τα δύο τα set μπαίνουν πάνω και μένει ένα spare, ας πούμε. Και επιπλέον μετά έχει και Και τις... έχει κι άλλο ένα σετ. Ναι, και έχει και τις έξτρα που σου δίνει. Οκ. Ναι. Οκ, αυτά είναι όλα όσα έχει μέσα το πακέτο. Πώς το είπαμε αυτό το πακέτο? Είναι το Fly More, αν θυμάμαι καλά. Fly Ή Combo, πώς λέγεται. Είναι το μεγάλο τέλος πάντων το πακέτο που έχει... Δεν γράφει κάτι πάνω. Fly More Combo. Fly More Combo. Fly More Combo. Made in China βέβαια, αλλά καθόλου κινέζικο. Μάλιστα, ωραία. Οκ. Πες γεια. Ευχαριστούμε. Γεια. Γεια.